τώρα Πειραιά από την επέκταση της γραμμής 3, την καινούρια, με το μετρό. Δημοτικό Θέατρο Πειραιά. Ολοκαίνουργιος ο σταθμός, δεν τον έχουν ευρωμίσει ακόμα. Εδώ είμαστε έξω από το Δημοτικό Θέατρο, όμορφα στολισμένο, και η πλατεία πολύ ωραία στολισμένη. Έχει και κάποια αυτά τα κλασικά, τα σπιτάκια, τα χριστουγεννιάτικα για τα παιδιά, με τα διάφορα δωράκια και λιχουδιές. Βέβαια τώρα είναι κλειστά ακόμα, το βράδυ ανοίγουν τα απόγευμα. Και φτάσαμε και Πασαλιμάνι, εδώ στο ρολόι που είχε γυριστεί η ταινία με τη Βουγιουκλάκη, η Αλίκη στο ναυτικό. Ωραία τα μέρη εδώ. Και άγαλμα με τον Παναγιώτη Βλαχάκο, που σκοτώθηκε στα Ήμια με το γνωστό επεισόδιο τότε που πήγε να γίνει ο πόλεμος. Και εδώ είναι το διαμέρισμα στην Αθήνα, ακριβώς απέναντι από το Μουσείο της Ακρόπολης. Ωραίο, πολύ ωραίο.
Και στην Ομόνια